Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ορίσατε στο Maria's Greek Food Channel. Έχουμε φτάσει στους 10.000 συνδρομητές και η χαρά μου είναι απερίγραπτη. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας στηρίξατε με την εγγραφή σας, όπως επίσης και όλους εσάς που απλά παρακολουθείτε τις συνταγές μας. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να σας κεράσω ένα υπέροχο γλυκό. Και ενώ πλησιάζουν τα Χριστούγεννα και στο γιορτινό μας τραπέζι δεν θα λείψουν τα γλυκά, όπως οι παραδοσιακοί κουραμπιέδες, τα μελομακάρονα, εγώ σας προτείνω και ένα άλλο αγαπημένο μας γλυκό, τις χιονούλες. Η συνταγή είναι δοκιμασμένη, την κάνω εδώ και πολλά χρόνια και θα ήθελα να τη μοιραστώ μαζί σας. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα θα ετοιμάσουμε ένα αφράτο πατεσπάνι. Μέσα σε ένα μπολ ρίχνω τα αυγά με τη ζάχαρη και τα χτυπάω πολύ καλά. Το μείγμα μου έχει αφρατέψει πάρα πολύ καλά και τώρα θα κοσκινήσω το αλεύρι μαζί με το baking powder. Το ρίχνω σταδιακά μέσα στο μείγμα μου και ανακατεύω με απαλές κυκλικές κινήσεις. Τέλος, ρίχνω τις βανίλιες και το ηλιέλαιο και κάνω ένα τελευταίο ανακάτεμα. Σε ένα ταψί βάζω μία λαδόκολλα και την αλείφω με λίγο ηλιέλαιο. Ρίχνω το μείγμα μου και το απλώνω ομοιόμορφα. Ωραία, είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Το πατεσπάνι είναι έτοιμο, το έχω ψήσει στον αέρα στους 190 βαθμούς για 20 λεπτά. Ας ετοιμάσουμε τώρα το σιρόπι. Μέσα σε ένα κατσαρολάκι ρίχνω το νερό και τη ζάχαρη και ανακατεύω. Μόλις αρχίζει και κοχλάζει, το αφήνω 2-3 λεπτά, στη συνέχεια το αποσύρω από τη φωτιά, ρίχνω μέσα το χυμό λεμονιού και το κονιάκ και το αφήνω να κρυώσει τελείως. Πάμε να κάνουμε την κρέμα πατισερί. Σε ένα κατσαρολάκι ρίχνω το γάλα και κρατάω περίπου ένα ποτήρι. Ρίχνω και τη μισή ζάχαρη και το αφήνω λίγο να ζεσταθεί. Την υπόλοιπη μισή ζάχαρη τη βάζω σε ένα μπολ μαζί με τους κρόκους
και τα χτυπάω λίγο με το μίξερ. Ρίχνω μέσα το corn flour και το υπόλοιπο γάλα και τα ανακατεύω. Στη συνέχεια ρίχνω λίγο ζεστό γάλα για να ανεβάσω λίγο τη θερμοκρασία του και το ρίχνω μέσα στο καυτό γάλα. Και συνεχίζω να ανακατεύω. Προς το τέλος ρίχνω και τις βανίλιες και μόλις φύγει ο αφρός και δείτε τις πρώτες φουσκάλες, είμαστε έτοιμοι. Αποσύρω από τη φωτιά, ρίχνω μέσα και το βούτυρο και ανακατεύω μέχρι να λιώσει. Και όπως είναι ζεστή, την αδειάζω μέσα σε ένα πυρέξ τη σκεπάζω με μία μεμβράνη, την πιέζω να εφάπτει και την αφήνω να κρυώσει. Τέλος θα κάνουμε και τη σαντιγί. Εγώ προτιμώ για τις χιονούλες μου την καρνί, χωρίς να θέλω να κάνω διαφήμιση βέβαια, γιατί απλά βγαίνει σε πιο στερεή μορφή. Σε ένα μπολ ρίχνω την καρνί, ρίχνω γάλα χωρίς να το αραιώσω, εβαπορέ, και ρίχνω και ζαχαρούχο. Γιατί οι χιονούλες χωρίς ζαχαρούχο δεν γίνονται. Και χτυπάω πολύ καλά. Και μόλις αφρατέψει καλά, τη σκεπάζω με μεμβράνη και τη βάζω στο ψυγείο. Ήρθε η ώρα να κόψουμε το παντεσπάνι μας. Μπορείτε να το κόψετε είτε σε τετράγωνα είτε σε στρόγγυλα κομμάτια. Εγώ θα σας δείξω και με τους δύο τρόπους. Ορίστε. Ωραία.
Με ένα καπάκι από οδοντογλυφίδες, από ό,τι βλέπετε, βγαίνουν καλύτερα. Αν σε κάποιο σημείο το παντεσπάνι σας βγει χοντρό, μπορείτε να το κόψετε στα δύο. Ορίστε. Ό,τι μας περισσέψει από το παντεσπάνι, την κρέμα πατισερή, τη σαντιγί, στο τέλος θα τα βάλουμε σε ποτήρια και θα αυτοσχεδιάσουμε, φτιάχνοντας ακόμη ένα γλυκό. Πριν αρχίσω να στείνω τις χιονούλες μου, ανακατεύω λίγο την κρέμα πατισερή, ρίχνω μέσα 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες σαντιγί και ξανά ανακατεύω λίγο να γίνει πιο αφράτη. Και τώρα η ωραιότερη στιγμή. Πάμε να στήσουμε τις χιονούλες μας. Σιροπιάζω λίγο το παντεσπάνι. Λίγο, δεν θέλει πολύ. Βάζω στη μέση αρκετή πατισερή, κρεμούλα. Βάζω από πάνω το άλλο κομμάτι. Με ένα μαχαίρι το καλύπτω γύρω-γύρω με τη σαντιγί. Και τη δίνω με ινδοκάριδο. Ωραία. Αυτό είναι. Δεν είναι υπέροχο? Το συγκεκριμένο γλυκό είναι το αγαπημένο της οικογένειας και καθώς το όνομά του παραπέμπτει στο χιόνι, συνήθως το κάνω κάθε Χριστούγεννα. Αυτές είναι οι χιονούλες μου. Τέλος τις στολίζω και με ένα κερασάκι. Θα ήθελα πολύ να κάνετε αυτή τη συνταγή, πραγματικά αξίζει τον κόπο. Θα κόψω και τη μία, να τη δείτε και από μέσα. Ορίστε.
Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή και να τη δοκιμάσετε. Μην ξεχνάτε να πατήσετε ένα like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο να έχει υγεία, αγάπη και να περάσετε καλά όπου κι αν είστε. Καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές. Γεια σας!